Δεν ανήκω σε κανένα κόμμα ή πολιτικό φορέα. Μιλάω σαν ελεύθερος άνθρωπος. Η γειτονιά μας δεν είναι κάπου στην Ελβετία. Ζούμε σε μια περιοχή όπου η σταθερότητα δεν είναι δεδομένη. Σε έναν τόσο ρευστό κόσμο, οι συμμαχίες μεταξύ κρατών με κοινά συμφέροντα είναι σημαντικές για την ασφάλεια. Πάνω από κόμματα και ιδεολογίες πρέπει να βρίσκεται ο άνθρωπος. Κανείς δεν θέλει έναν πόλεμο. Μακάρι να υπάρχει πάντα αρμονία και ειρήνη στον τόπο μας. Όμως αυτό δεν σημαίνει ητοπάθεια και συνεχώς οπισθοχώρηση. Η Κύπρος είναι σε μια δυνατή συμμαχία, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Προφανώς και κάνει και άλλες συμμαχίες για να προστατεύσει τα συμφέροντά της. Και έτσι πρέπει. Η Ελλάδα είναι ο στενότερος σύμμαχος λόγω των δεσμών ανάμεσα στις δύο χώρες. Αυτό ακριβώς εξέφρασα στο προηγούμενο βίντεο. Έτσι κάνουν πολιτική όλες οι χώρες αυτόν τον αιώνα. Και απαντώ στην κυρία που έκανε σχόλιο «Σκασμός. Είμαι ελεύθερος άνθρωπος, μπορώ να εκφράζομαι ελεύθερα». Αυτές οι εκφράσεις θυμίζουν άλλη εποχή. Όπου και να ανήκουμε πολιτικά αυτή τη στιγμή, πρέπει να είμαστε ενωμένοι όλοι. Προσοχή, δεν εννοώ ένωση των δύο χωρών, αλλά ενωμένος όλος ο ελληνισμός. Σας αγαπώ όλους, μείνετε ασφαλείς. Εύχομαι ειρήνη.